Καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Εύχομαι υγεία που τη χρειαζόμαστε τόσο πολύ αυτή την περίοδο. Το 2021 ελπίζω να μας βρει στο γήπεδο, μας έχουν λείψει τόσο πολύ. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Είναι μια ιδιαίτερη χρονιά και μέσα σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση θα πρέπει να αναζητούμε τα θετικά σημεία. Όπως ότι είχαμε τη δυνατότητα να περάσουμε περισσότερο χρόνο με τα αγαπημένα μας πρόσωπα και να εκτιμήσουμε πράγματα που θεωρούσαμε δεδομένα. Εύχομαι για το νέο έτος μόνο αγάπη και υγεία. Καλή χρονιά. Καλησπέρα. Είμαι ο Λευτέρης Λαμακούπης και φέτος αγωνίζομαι στον Ερμής Ματαρίου. Εύχομαι σε όλους υγεία, ευτυχία και να περάσουμε αυτές τις ξεχωριστές ημέρες με τις οικογένειές μας και τους κοντινούς μας ανθρώπους. Εύχομαι επίσης με το νέο έτος να επιστρέψουμε στις καθημερινότητές μας, γιατί το 2020 ήταν μια πολύ περίεργη χρονιά για όλους μας. Καλές γιορτές. Σας εύχομαι ολόψυχα, καλές γιορτές γεμάτες ελπίδα και δύναμη. Υγεία, αγάπη, δημιουργία και ποιότητα ζωής το 2021. Εύχομαι χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, με υγεία, χαρά και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Εύχομαι το 2021 να μας φέρει αισιοδοξία, να επανέλθουμε στους κανονικούς ρυθμούς μας, στην καθημερινότητά μας και πολύ σύντομα και στα γήπεδα να επιστρέψουμε και να κάνουμε αυτό που όλοι αγαπάμε. Είμαι ο Τάκης ο Πανούλιας, ο προπονητής της Ένωσης Ηλίου και εύχομαι σε όλους χαρούμενα Χριστούγεννα και ευτυχισμένο το νέο έτος. Εύχομαι το 2021 να μας βρει τα μέσα στα γήπεδα σε πλήρη αγωνιστική δραστηριότητα και να αφήσει πίσω του το 20 τον κορονοϊό και όλα τα άσχημα παρεπόμενα. Τις καλύτερες ευχές μου σε όλους σας. Καλησπέρα σας, λέγομαι Καρά Λευθέρης Λευθέρης από την Φέα Νέας Φιλαδέλφειας και θα ήθελα να ευχηθώ καλά Χριστούγεννα με υγεία, ευτυχία και αισιοδοξία. Να γυρίσουμε πίσω στις καθημερινότητες μας, πίσω σε αυτά που αγαπάμε και να τελειώσουν όλες αυτές οι πρωτόγνωρες συνθήκες που ζούμε. Και πάλι, καλά Χριστούγεννα με υγεία. Χρόνια πολλά με υγεία και αγάπη. Πολλές ευχές για ένα δημιουργικό και ευτυχισμένο νέο έτος.